Στην Αθήνα σήμερα, την 28η του μηνός Φεβρουαρίου, ημέρα Τετάρτη του έτους 2024, ενώπιον εμού εμφανίστηκε ο κύριος Νταουρέν Κουρουκλίεφ του Χαλίτ, που πολιτογραφήθηκε τιμητικά με το από 23 Δευτέρου του 24 προεδρικό διάταγμα και δημοσιεύθηκε στο φύλλο της εφημερίδας της κυβερνήσεως με αριθμό 1359, 26 Δευτέρου του 2024, τέχος Β, και έδωσε τον όρκο του Έλληνα πολίτη ως εξής. Παρακαλώ να επαναλάβεις μετά από μένα. Ορκίζομαι να φυλάτω πίστη στην πατρίδα. Ορκίζομαι να φυλάτω πίστη στην πατρίδα. Υπακοή στο Σύνταγμα. Υπακοή στο Σύνταγμα. Και τους νόμους. Και τους νόμους. Του κράτους. Του κράτους. Και να εκπληρώνω. Και να εκπληρώνω. Ευσυνείδητα. Ευσυνείδητα. Τα καθήκοντά μου. Τα καθήκοντά μου. Ως Έλληνας πολίτης. Ως Έλληνας πολίτης. Συγχαρητήρια. Καλή δύναμη εύχομαι και καλή επιτυχία στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Εύχομαι να τιμήσεις τα χρώματα της πατρίδας όπως η πατρίδα σε τιμάει σήμερα. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά.